Το πήρα. Το παίρνω, δικό μου. Το πήρα ρε πούστη. Το πήρα. Να το, εγώ θα το πάρω. Εγώ το πήρα. Εγώ το πήρα. Πού. Σε πιάσα. Το πήρα. Δικό μου. Το πήρα. Δεν είναι δικό σου, είναι δικό μου. Δικό μου. Α, σε πιάνω. Δικό μου. Το πήρα. Να τους τον έπιασα. Να τους. Τον έπιασα. Δικό μου. Να τους. Δικός μου. Το πιάσα. Είναι δικό μου. Να το. Δικό μου. Το έπιασα.